Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 22 Νοεμβρίου του 2024. Ξέρετε, επειδή κάνω τακτικά σχεδόν κάθε μέρα, δηλαδή προσπαθώ να κάνω 5-6 χιλιόμετρα το απόγευμα μετά την εκπομπή και περνάω τακτικά από το άγαλμα του Κολοκοτρώνη. Έφυπος κοίται εδώ στην σταδίου, τον χαιρετάω εκεί και βλέπω ότι έχει υποστεί αμέτρητες φορές βανδαλισμούς σε αυτό το άγαλμα, που είναι μνημιώδες για όλους μας. Χωρίς αυτόν κάτι άλλο θα ήταν εδώ σήμερα. Και επίσης έχουμε γίνει μάρτυρες βανδαλισμών εκατοντάδων μνημείων, εθνικών μνημείων και αγαλμάτων, εθνικών ηρώων, και ξέρετε, μπορεί μερικές φορές τα κίνητρα να είναι καθαρά οικονομικά, δηλαδή η γνωστή ομάδα, η ευπαθής ομάδα που ξυλώνει μνημεία που είναι από χαλκό ή μπρούντζο και τα πηγαίνουν εκεί που τα δίνουν στα χυτήρια, και εκεί μέσα λιώνει και η ελληνική ιστορία, καταστρέφεται. Αλλά πολλές φορές το κάνουν άνθρωποι που του φαίνονται για αναρχικοί. Εγώ άλλα πράγματα ξέρω για αναρχικούς. Αλλιώς συμπεριφέρονται. Είμαι βέβαιος ότι εκφράζουν το μίσος ξένων χωρών και της συγκεκριμένης χώρας, και όχι μόνο, για τους εθνικούς μας ήρωες και για τα εθνικά μας μνημεία. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Μια χώρα που δεν μπορεί να προστατέψει τα μνημεία της και τους εθνικούς της ήρωες, δικαιούται να υπάρχει? Δηλαδή, μήπως είμαστε σαν τον Ελ Σιντ, νομίζουμε ότι υπάρχουμε, αλλά ήδη αυτή η χώρα έχει καταστραφεί? Να σας ρωτήσω κάτι. Γιατί δεν τοποθετούνται σε χώρους που δεν μπορούν να έχουν πρόσβαση και οι μεν και οι δε, που τα καταστρέφουν εννοώ και τα βεβηλώνουν, κάμερες, και με τα στοιχεία έχει η αστυνομία, μπορεί να φτάσει, να πηγαίνουμε στους ανθρώπους που κάνουν τους βανδαλισμούς και να ψηφιστεί νόμος όπου οι ποινές θα είναι απίστευτες, δηλαδή να γίνει κακούργημα. Γιατί όχι, δεν κατάλαβα. Να γίνει κακούργημα. Επίσης, αυτό είναι το ένα. Δηλαδή η ολιγορία του κράτους, της πολιτείας, της Βουλής, όλο αυτό το σύστημα που λέγεται Ελλάδα, η ολιγορία σε αυτό το ζήτημα. Δεύτερον, γιατί αυτοί οι οποίοι λιώνουν χαλκό, ό,τι λέω ισχύει και για τον χαλκό που παίρνουν από τον ΟΣΕΙ, από τη ΔΕΗ, όλα αυτά κάπου καταλήγουν. Πόσοι είναι στην Ελλάδα? Είναι πάνω από 50. Γιατί λοιπόν οι αρμόδιες διοκτικές αρχές δεν πηγαίνουν σε αυτούς και να κάνουν και εκεί το αντίστοιχο? Να βάλουν και εκεί κάποια μέτρα, ούτως ώστε όταν δεις το συγκεκριμένο αυτοκίνητο πήγε εκεί και άφησε κλεμμένο υλικό, είτε από βανδαλισμούς είτε από άλλη δημόσια περιουσία, που μάλιστα εκεί υπάρχει και θέμα ασφάλειας της ανθρώπινης ζωής. Πιάστον αυτόν που παραλαμβάνει τέτοια κλοπημαία, κλείστον, κοπάνιζε τον και ένα πρόστιμο 100, 200, 300 χιλιάδων ευρώ και τελείωσέ τον. Οικονομικά εννοώ. Να δούμε μετά ποιος θα βεβηλώνει άμα δικάζεται για κακούργημα, εάν του δημεύεται η περιουσία ή του επιβάλλονται εξοντωτικές και οικονομικές κυρώσεις, και αν θα βρίσκει κάπου να τα πουλήσει, γιατί θα πέφτει ο πέλεκης των διοκτικών αρχών βαρύς. Γιατί λοιπόν? Ακούστε σήμερα τι έγινε. Το μνημείο ποντιακού και μικρασιατικού ελληνισμού που έχει αναγερθεί σε κεντρικό σημείο του Δήμου Νεάπολης Σικαιών στη Θεσσαλονίκη, πέρσι αναγέρθηκε, έγινε στόχος βανδαλισμού. Ήδη η Δημοτική Αρχή κατέθεσε μήνυση, ενώ η Ελλάς κατόπιν εορτής αναζητάει υλικό από κάμερες ασφαλείας παρακείμενων καταστημάτων, προκειμένου να ταυτοποιηθούν οι δράστες. Με στόχο είτε την κλοπή του μετάλλου, είτε την προσβολή της μνήμης των μικρασιατών και των ποντίων προσφύγων, άγνωστοι προκάλεσαν δολιοφθορές στο μνημείο, αφού προηγουμένως φρόντισαν να αχρηστεύσουν το σύστημα φωτισμού.
αναφέρει σε ανακοίνωσή του ο Δήμος Νεάπολης Σικαιών. Τον αποτροπιασμό και την οργή του για το συμβάν εξέφρασε ο δήμαρχος Σίμος Δανιηλίδης, Καπαδόκης στην Καπαδοκή, την καταγωγή, σημειώνοντας μεταξύ άλλων πως αυτοί που επιχείρησαν να το καταστρέψουν θα πρέπει να ντρέπονται γιατί προσβάλλουν τη μνήμη των παππούδων και των γιαγιάδων τους και γίνονται σύμμαχοι με τους διώκτες των προγόνων τους. Λοιπόν, τι να πω τώρα πραγματικά, να το ξαναπώ, ένα κράτος, μια χώρα, ένα σύστημα πολιτικό, σύστημα εξουσίας που δεν μπορεί να προστατέψει τα εθνικά του μνημεία και τους εθνικούς του ήρωες που γίνονται βορρά στις ορέξεις είτε της ευπαθούς ομάδας, είτε άλλων κλεπτών, είτε ανθρώπων οι οποίοι είναι ανθέλληνες, δεν με νοιάζει τι εθνικότητας είναι. Όταν δεν μπορεί να τα προστατεύσει, δικαιούται να υπάρχει. Μήπως ήδη δεν υπάρχουμε λοιπόν? Τέλος πάντων, ο Χακάν Φιντάν, παρουσιάζοντας τον προϋπολογισμό του Υπουργείου του, ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, για το έτος 2025 στην αρμόδια επιτροπή της Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης, αναφέρθηκε και στις ελληνοτουρκικές σχέσεις και είπε ότι κατά τη διάρκεια των συναντήσεων υψηλού επίπεδου με την Ελλάδα το 2024 εντάθηκαν οι προσπάθειες για την ανάπτυξη μιας θετικής ατζέντας και κατέστησαν οι μηχανισμοί διαλόγου πιο λειτουργικοί. Ανέφερε επίσης ότι με βάση την διακήρυξη των Αθηνών για τις φιλικές σχέσεις και την καλή γειτονία ετέθησαν υπόψη της ελληνικής πλευράς οι προσδοκίες για την αποφυγή προκλήσεων από την Ελλάδα και έγιναν συγκεκριμένα βήματα για τη στενή διαβούλευση προς αυτή την κατεύθυνση κατά την επίσκεψή του στην Ελλάδα στις 8 Νοεμβρίου. Σύμφωνα με το Ανατολού, πρακτορείο ειδήσεων της Τουρκίας, κρατικό, ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών τόνισε στα μέλη της Επιτροπής ότι το τουρκικό ΙΠΕΚ συνεχίζει να προστατεύει τα δικαιώματα και τα συμφέροντα της Τουρκίας στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο, προσθέτοντας ότι κατά την τελευταία μας επίσκεψη στην Αθήνα, μιλάει προσωπικά, δείξαμε την αποφασιστική μας στάση στο θέμα αυτό. Δηλαδή ήρθαν εδώ, είπαν έχουμε προσδοκίες να μην προκαλείτε προβλήματα, είπαν σε εμάς. Έρχεται ο δολοφόνος στο σπίτι σου δηλαδή και λέει, κοιτάξτε, καθίστε ήσυχα, μην κουνιέστε, μην το κάνετε δυσκολότερο, διότι αυτό εκλαμβάνεται ως πρόκληση. Και λέει ότι εμείς στην συνάντηση στην Αθήνα, πρέπει να το ξαναπώ για να ξέρουμε τι λέμε, έτσι. Κατά την τελευταία μας επίσκεψη στην Αθήνα δείξαμε την αποφασιστική μας στάση στο θέμα της προστασίας των δικαιωμάτων και των συμφερόντων της Τουρκίας στο Αιγαίο. Επίσης, εκεί είπε ότι εμείς θέσαμε και το θέμα της προστασίας της τουρκικής μειονότητας της Θράκης και σε εισαγωγικά αυτά και των ομογενών μας στη Δωδεκάνησο. Τώρα, με δεδομένο ότι αυτές τις δηλώσεις τις έκανε ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών και δημοσιοποιήθηκαν, υπό ποια έννοια το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών με πηγές αναφέρεται στο θέμα και δεν βγάζει μια ανακοίνωση? Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Δεν υποβαθμίζεται έτσι, δεν είναι απάντηση αυτό, διαρροές λέει από πηγές. Τρέχα γύρευε δηλαδή. Αυτά τα κόλπα πραγματικά δεν τα καταλαβαίνω. Πάμε. Η απάντηση του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών μέσω πηγών. Η συνθήκη της Λοζάνης είναι σαφής, αναφέρεται σε μουσουλμανική μειονότητα. Τονίζουν διπλωματικές πηγές σχετικά με τις προκλητικές δηλώσεις του Υπουργού Εξωτερικών της Τουρκίας Φιντάν, που μίλησε για τουρκική μειονότητα της Δυτικής Θράκης και ομογενή στα Δωδεκάνησα, λέγοντας ότι η επίλυση των προβλημάτων τους είναι μεταξύ των θεμάτων που θέτει η Άγκυρα ως προτεραιότητα στη σχέση της με την Αθήνα. Τέλος πάντων, επειδή καταρχάς δεν μ' αρέσει να είμαστε μεμψίμυροι και αναφέρομαι στον εαυτό μου, ούτε να περάσει η άποψη ότι ξέρεις να όλα αρνητικά, όχι, προς Θεού. Μπορεί να είμαι ένας από τους ευτυχέστερους ανθρώπους στον κόσμο, εάν διαπιστώσω ότι κάνω λάθος σε όλες αυτές τις επισημάνσεις που κάνω τόσο καιρό και
θα αρχίσω να αμφιβάλλω και στην διανοητική μου ικανότητα, στην ικανότητά μου να αντιλαμβάνομαι τι συμβαίνει, εάν αποδειχθεί ότι έχει ένα μαγικό κλειδί ο Γεραπετρίτης και η Παπαδοπούλου και αποδειχθεί από τις εξελίξεις ότι τελικά είχαν δίκιο αυτοί. Κάτι να υπάρχει παράθυρο ευκαιρίας και να αποδειχθεί από τα πράγματα. Όμως ειλικρινά εδώ φαίνεται ότι χθες ο Μπαξέλη πάλι μας είπε ότι μας είπε, εδώ το ίδιο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση αναρτά χάρτη με τα δικαιώματα της Ελλάδας στις θαλάσσιες ζώνες με βάση το διεθνές δίκαιο της θάλασσας και δεν τον υπερασπίζεται η Ελλάδα. Πού να φτάσουμε, πέστε μου λογικά πού να καταλήξουμε. Και τώρα έχουμε και αυτά. Γιατί σήμερα ενημερώνει, λέει ο Γεραπετρίτης, τους αρχηγούς των κομμάτων για τα ελληνοτουρκικά. Α δούμε. Οι διπλωματικές πηγές ανέφεραν τα εξής. Η ατζέντα ήταν ίδια όπως ακριβώς και στις προηγούμενες συναντήσεις. Διμερεί, διεθνή και περιφερειακά θέματα, ιδιαίτερος δε σε συγκεκριμένη συνάντηση και το κυπριακό. Τι δηλαδή, να πάμε στη ζωνική δικοινοτική για να χάσουμε την Κύπρο? Θέση που υποστήριξε ο Ετζεβίτα από το 1974 με την εισβολή έγινε δικιά μας θέση τώρα? Μόνον αυτό δεν μας δημιουργεί ένα πρόβλημα, ρε παιδιά? Τι κάναμε λάθος τόσα χρόνια και φτάσαμε στο σημείο, κατάντια είναι αυτή, καταντήσαμε να υπερασπιζόμαστε τη θέση του Ετζεβίτ? Κάτι δεν πρέπει να βλέπουμε και μακροσκοπικά την ιστορία? Και όχι ότι φάμε, ότι πιούμε και ότι αρπάξει ο εγκέφαλός μας. Μην πω το άλλο. Λένε λοιπόν, ετέθησαν από την ελληνική πλευρά τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με τις έρευνες που διεξάγονται για την ηλεκτρική διασύνδεση. Και εκεί θα περιμένουμε. Για το ζήτημα της Κάσο, έτσι. Κανένα θέμα κυριαρχίας δεν συζητήθηκε. Επίσης δεν υπήρξε συμφωνία για το πλαίσιο συζήτησης για την οριοθέτηση ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδας. Η συνθήκη της Λοζάνης είναι σαφής και δεν επιδέχεται παρερμηνίας. Αναφέρεται σε μουσουλμανική μειονότητα. Η πάγια αναφορά εκ μέρους της Τουρκίας σε ανύπαρκτη εθνική μειονότητα αντίκειται στην οφειλόμενη πιστή εφαρμογή του διεθνούς δικαίου. Η Ελλάδα θα συνεχίσει την πολιτική ισότητας και ισοπολιτείας για όλους τους Έλληνες πολίτες. Αυτά για τα ελληνοτουρκικά. Θα δούμε. Πάμε λίγο στην Κύπρο να δούμε τι γίνεται. Εκεί πριν λίγες μέρες το αναφέραμε αυτό έτσι, ας πούμε παρεμφερώς, ότι ο Υπουργός Ενέργειας της Κύπρου έκανε λόγο για ευίωνες προοπτικές στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της Κυπριακής Δημοκρατίας, όπου έχουν εντοπιστεί κοιτάσματα τα οποία μπορεί να αποδώσουν πολλά και καλά αποτελέσματα στο μέλλον. Σε ερευνητική γεώτρηση στα ανοιχτά της Κύπρου πρόκειται να προχωρήσει τον Ιανουάριο, αύριο δηλαδή, η ExxonMobil ανακοίνωσε στέλεχος του ομίλου σύμφωνα με το Reuters. Ο αμερικανικός κολοσσός του 2017 είχε κερδίσει τις σχετικές άδειες για έρευνα στα οικόπεδα, στα τεμάχια 5 και 10, στο 5 και στο 10, αν δεν κάνω λάθος. Το 2019 ανακοίνωσε την έβρεση κοιτάσματος φυσικού αερίου κατά τη γεώτρηση στο κοίτασμα Γλάφκος. Άλλο τα θαλασσοτεμάχια, άλλο τα κοιτάσματα. Μπορεί σε ένα θαλασσοτεμάχιο να βρεθούν 2, 3, 4 κοιτάσματα. Εδώ λοιπόν βρήκαν το Γλάφκος. Όπως αναφέρει το δημοσίευμα, οι επόμενες γεωτρήσεις περιλαμβάνουν τα κοιτάσματα Πίγασος και Ηλέκτρα. Μπράβο πάντως που βάζουν αρχαιοελληνικά ονόματα. Τα τελευταία 2 χρόνια συλλέξαμε πολύ λεπτομερή τρισδιάστατα σεισμικά δεδομένα. Εντοπίσαμε αρκετά μεγάλες προοπτικές και το επόμενο στάδιο είναι να φέρουμε ένα γεωτρύπανο και να τις ελέγξουμε, δήλωσε ο Τζον Αρντίλ, στέλεχος της ExxonMobil. Γίγαντας είναι η ExxonMobil. Όπως είχε δηλώσει νωρίτερα, αυτό που είπαμε, ο Υπουργός Ενέργειας Κυπριακής Δημοκρατίας Γιώργος Παπαναστασίου, η Κύπρος θα μπορούσε να εξετάσει το ενδεχόμενο ως νέου γύρου αδειοδότησης για υπεράκτιες έρευνες, δεδομένου ότι το ενδιαφέρον για την περιοχή είναι έντονο. Η Ηλέκτρα, το κοίτασμα Ηλέκτρα που βρίσκεται στο θαλασσοτεμάχιο 5, από τα συνολικά 13 που έχει οριοθετήσει μόνο νοτίως, τα κατεχόμενα στην ΑΟΣ που βρίσκεται πάνω
στο βόρειο τμήμα δεν τα έχει οριοθετήσει. Άρα η Ηλέκτρα που βρίσκεται στο θαλασσοτιμάχιο 5 έχει πολύ μεγάλες προοπτικές με δυνατότητα για αυτόνομη ανάπτυξη, αν και θα απαιτούσε γεώτρηση αξιολόγησης για οποιαδήποτε τελικά αποτελέσματα, σύμφωνα με τους τέλεχους της ExxonMobil. Από την άλλη, το κοίτασμα Πίγασος, που βρίσκεται στο τεμάχιο 10, όπου ήδη έχει ανακαλυφθεί το κοίτασμα Γλάφκος, είναι και αυτό ένα κοίτασμα, ο Πίγασος δηλαδή, που έχει καλές προοπτικές. Τώρα, το 1963, παραμονή Χριστούγεννα, είχε βρεθεί η οικογένεια ενός Τούρκου επιάτρου μέσα στο μπάνιο, σε την μπανιέρα, μια τρομερή σκηνοθεσία, φωτογραφίες, αυτά εκείνα, το χρέωσαν στους Έλληνες της Κύπρου και μάλιστα γι' αυτό το θέμα έχουν κάνει και ένα ολόκληρο μουσείο στα κατεχόμενα και δείχνουν τη βαρβαρότητα των Ελλήνων. Καταρχάς, διακόψτε εδώ την εκπομπή, πάρτε ένα χάπι ηρεμιστικό, δεν ξέρω τι μάρκες, δεν τις ξέρω, για να ακούσετε αυτά που μας λέει ο Λεβέντ Σενέρ, γιατί είναι δύσκολο να μην ανεβεί η πίεση στο 25. Δύσκολο. Λοιπόν, ακούστε εδώ τι έγινε. Ασχοληθήκαμε για μέρες, εβδομάδες με δημοσιεύματα στην εφημερίδα μας, στην Αυρούπα. Του Λεβέντ Σενέρ είναι ο εκδότης. Ερευνήσαμε το έγκλημα στο ματωμένο μπάνιο. Ένα έγκλημα που για κάποιο λόγο κανείς δεν τόλμησε να αγγίξει, να φτάσει στην πραγματικότητα. Είναι βαρβαρότητα. Όμως γιατί έγινε ταμπού? Γιατί το στόμα κάποιων μαρτύρων παραμένει ερμητικά κλειστό που γνωρίζουν? Αν το έκαναν Ελληνοκύπριοι, γιατί διστάζετε να το συζητήσετε? Αναφέρεται τώρα στα κατεχόμενα. Μία ημερομηνία που δεν θα ξεχαστεί. 24 Δεκεμβρίου 1963. Ελληνοκύπριοι εθνοφρουροί επιτέθηκαν στη συνοικία Κουμσάλ της Λευκωσίας. Έπιασαν εχμαλώτους όλους τους Τουρκοκύπριους που διέμεναν εκεί. Σκότωσαν ένα άτομο μόνο που τους αντιστάθηκε, τον καλλιτέχνη Ερντογάν Ριφάτ. Όμως τα πραγματικά θύματα εκείνης της κρύας βραδιάς ήταν 3 μικρά παιδιά με τη μητέρα τους. Η οικογένεια του επιάτρου Νιχάτ Ιλχάν, που υπηρετούσε στο τουρκικό σύνταγμα. Για χρόνια έλεγαν ψέματα στην τουρκοκυπριακή κοινότητα. Διαδόθηκε ότι η οικογένεια δολοφονήθηκε μέσα στην πανέρα και μάλιστα ότι από τον πυροβολισμό τα μυαλά των παιδιών σκορπίστηκαν στον τοίχο. Όλα αυτά ήταν γνωστά έτσι μέχρι το δημοσίευμα της εφημερίδας Αυρούπα. Στην έρευνά μας αποκαλύψαμε όσα ήταν άγνωστα για το θέμα. Τα παιδιά δεν είχαν δολοφονηθεί μέσα στην μπανιέρα. Το έγκλημα είχε συντελεστεί εκτός της μπανιέρας. Το μπάνιο δεν είχε αίματα. Βρήκαμε και δημοσιεύσαμε τη φωτογραφία με το μπάνιο χωρίς αίματα από εκείνη την ημέρα. Όμως τη φωτογραφία που διαδόθηκε στον κόσμο και προκάλεσε κλονισμό, τα παιδιά ήταν γεμάτα αίματα μέσα στην μπανιέρα με τη μητέρα τους. Καλά, ποιος τα πήρε και τα έβαλε εκεί? Οι αξιωματούχοι της TMT, η TMT ήταν μία οργάνωση που έκανε η Διεύθυνση Ανορθοδόξου Πολέμου του τουρκικού ΓΕΘΑ, η οποία χρηματοδοτούνταν μέχρι το 1974 από τη CIA, από τις ΗΠΑ. Αυτοί οι οποίοι διέπραξαν εγκλήματα. Ένα από αυτά είναι αυτό που λέμε. Οι αξιωματούχοι της TMT που μπήκαν πρώτοι εκεί μετά το έγκλημα, αυτοί το έκαναν. Ήθελαν να βγάλουν μια θαυμάσια σε εισαγωγικά φωτογραφία βαρβαρότητας. Και σύμφωνα με τις έρευνές μας, επικεφαλής αυτής της επιχείρησης ήταν ο Ομέρ Σαμί Τζοσάς, ο οποίος βρισκόταν εδώ ως ανταποκριτής της εφημερίδας Μιλιέτ, όμως ήταν γνωστό ότι εργαζόταν στην πρεσβεία της Τουρκίας και ανήκε στην TMT, δημοσιογράφος της Συμφοράς. Πήραν τις ματωμένες σωρούς και τις έβαλαν στην πανέρα. Το αίμα λέρωσε τα χέρια τους. Έβγαλαν μερικές φωτογραφίες έτσι. Δεν τους άρεσαν. Έπρεπε να τους δώσουν μια πιο συγκινητική, πιο συγκλονιστική μορφή. Τους άλλαξαν θέση. Έβγαλαν ξανά φωτογραφίες. Αυτή τη φορά ικανοποιήθηκαν από το αποτέλεσμα. Αυτή την τελευταία φωτογραφία ήταν που διένυμαν στον κόσμο. Εμείς βρήκαμε και δημοσιεύσαμε στην εφημερίδα μας και την πρώτη φωτογραφία που είχαν σκηνοθετήσει.
Βάλαμε τις δύο διαφορετικές φωτογραφίες τη μία δίπλα στην άλλη και τις δείξαμε στην τουρκοκυπριακή κοινότητα. Πρώτη φορά δημοσιευόταν στον τύπο μας. Οι Ελληνοκύπριοι εθνοφρουροί έδωσαν πίσω όλους τους Τουρκοκύπριους που είχαν πιάσει αιχμαλώτους στο Κουμσάλ, χωρίς να τους περάξουν έστω και μια τρίγα της κεφαλής τους. Όπως λέγεται, επικεφαλής των Ελληνοκυπρίων εθνοφρουρών που πήγαν στο Κουμσάλ ήταν ο Τάσος Μάρκου. Ο Τάσος Μάρκου τηλεφώνησε στον Τάσο Παπαδόπουλο και τον ρώτησε τι να κάνει τους αιχμαλώτους. «Σκότωσέ τους όλους», του είπε ο Παπαδόπουλος. Κατόπιν τούτου ο Μάρκο το απάντησε λέγοντας: «Δεν είμαι χασάπης, στρατιώτης». Ο Τάσος Μάρκου είναι ένας μεγάλος ήρωας, αξιωματικός. Ο Τάσος Μάρκου: «Δεν είμαι χασάπης, είμαι στρατιώτης». Ο Τάσος Μάρκου μνημονεύεται σήμερα ως ένας θρυλικός αξιωματικός που πολέμησε ηρωικά ενάντια στους Τούρκους στρατιώτες το 1974 και θυσίασε τη ζωή του. Το δημοσίευμά μας για το ματωμένο μπάνιο έκανε μεγάλη αίσθηση. Οι τηλεοράσεις στην Τουρκία έκαναν πολλές μεταδόσεις γι' αυτό. Δημοσιεύθηκε πρωτοσέλιδα και στο Νότο, στην ελεύθερη Κύπρο. Για να καταρρύψουν το δημοσίευμά μας, έφεραν εδώ τον πατέρα των παιδιών, τον δόκτορα Ιλχάν, τον επίατρο, ο οποίος ζούσε στην Τουρκία και δεν πάτησε στο νησί για 40 χρόνια. Όμως μετάνιωσαν που τον έφεραν. Έβγαλαν τον άνδρα στην τηλεόραση, όμως διηγήθηκε τέτοια πράγματα που πάγωσαν. Πλέον δεν ζει. Αυτός τα είχε σκοτώσει. Κάτι είχε πάθει ο άνθρωπος. Το έγκλημα στο μπάνιο ήταν η πιο σημαντική εικόνα προπαγάνδας που μεταδόθηκε σε αυτήν την κοινότητα και στον κόσμο, στην τουρκοκυπριακή. Η τουρκική πλευρά την προβάλλει σε κάθε ευκαιρία. Μετέτρεψαν σε μουσείο εκείνο το σπίτι που είναι γεμάτο με μυστικά στο Κουμσάλ. Μουσείο βαρβαρότητας το έκαναν των Ελλήνων, ενώ οι ίδιοι διέπραξαν το έγκλημα. Ακόμα παίρνουν εκεί τα παιδιά με τα σχολεία τους και τους διηγούνται την ελληνοκυπριακή βαρβαρότητα. Γιατί έγραψα ξανά σήμερα για αυτό το θέμα, για το οποίο είχα γράψει και στο παρελθόν, να σας πω. Ήρθε στο νησί μας ο Τζεβντέτ Γιλμάζ, αντιπρόεδρος της Τουρκίας, για τους εορτασμούς των 41 χρόνων αυτού του κράτους φάντασμα, του ψευδοκράτους. Ο αντιπρόεδρος της Τουρκίας και αρμόδιος για κυπριακές υποθέσεις τέλεσε τα εγγένεια του στρατιωτικού νοσοκομείου στην Κερίνια, που ολοκληρώθηκε η ανέγερσή του και ο εξοπλισμός του. Ονόμασαν το νοσοκομείο Στρατιωτικό Νοσοκομείο Κερίνιας 24 Δεκεμβρίου 1963. Στην ομιλία του ο αντιπρόεδρος της Τουρκίας είπε ότι στο μπάνιο βρέθηκε εντός της μπαντέρας νεκρή η οικογένεια του επιλάρχου δόκτορα Ιλχάν, του επίατρου, υπενθυμίζοντας το έγκλημα στο μπάνιο που διαπράχθηκε στις 24 Δεκεμβρίου 1963. «Όχι, κυρία μου, δεν βρέθηκαν στην μπανέρα, βρέθηκαν εκτός της μπανέρας. Λερώθηκαν με αίμα τα χέρια εκείνων που τους έβαλαν στην μπανέρα. Δεν τα είδατε?» Δηλαδή, ο άνθρωπος αυτός κάτι είχε πάθει, σκότωσε τα παιδιά του και την οικογένειά του και πήγαν, σκηνοθέτησαν όλη την ιστορία, δηλητηρίασαν την τουρκοκυπριακή κοινότητα και την διεθνή κοινότητα και μέχρι σήμερα συνεχίζουν να δηλητηριάζουν τις ψυχές των μαθητών στα κατεχόμενα αυτό το κράτος συμμορία. Εντάξει, έβγαλαν ένταλμα σύλληψης για τον Νετανιάχου, γιατί δεν βγάζουν για τον Ερντογάν? Πόσα εγκλήματα έκανε ο Ερντογάν? Βλέπετε τι κυκλοφορεί αυτές τις μέρες? Ο Ερντογάν, ο Φιντάν, ο Καλίν, όλοι αυτοί. Γιατί δεν βγάζουν ένταλμα σύλληψης για αυτόν? Η δολοφόνοι ενός ολόκληρου λαού και τα εγκλήματα που συνεχίζουν να κάνουν στην Κυπριακή Δημοκρατία. Θυμάστε, το είχαμε αναφέρει εδώ, στην ορκομοσία των ανθιπολογαγών στην Τουρκία, ένα μέρος της τάξης, περίπου η μισή, μετά την ορκομοσία, σήκωσαν τα σπαθιά τους και ορκίστηκαν στο Μουσταφά Κεμάλ. Αυτό θεωρήθηκε ως ανταρσία στην ουσία, ξεκίνησε μία προανάκριση και φτάσαν στο σημείο να ζητούν την απομάκρυνση από το στρατό αυτών των ανθιπολογαγών. Σε αυτό το ζήτημα αντιδράει η αντιπολίτευση, δηλαδή το Κεμαλικό κόμμα, το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό κόμμα. Και μιλώντας στη Βουλή οι βουλευτές του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού κόμματος έφεραν το θέμα αυτό, στυλιτεύουν την κυβέρνηση και λένε: καλά,
εσείς αντί να δείτε τι κάνουν οι Έλληνες στα κατεχόμενα τουρκικά νησιά από την Ελλάδα, δικές τους λέξεις λέω έτσι, δεν είναι έτσι, όπου μεταφέρουν εκεί άρματα μάχης Leopard 1 Α5, εσείς πάτε να απολύσετε τους ανθιπολογαγούς, μέχρι εκεί φτάνει η υπερηφάνειά σας, εκεί δείξτε πόσο μάγκες είστε. Να σας πω τι είπε ένας από αυτούς. Ο βουλευτής του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος Σμύρνης, Μουράτ Μπακάν, είπε: αναζητήστε την αξιοπρέπεια που προσπαθήσετε να αποκτήσετε διώχνοντας τους αντιπολογούς στα κατεχόμενα νησιά μας από την Ελλάδα. Η κατοχή των νησιών μας στο Αιγαίο από την Ελλάδα, το γεγονός ότι το ελληνικό σκάφος έφτασε μέχρι την Ντάτσα, την τραχία Χερσόνησο, τότε που ένα σκάφος του ελληνικού λιμενικού έφτασε μέχρι απέναντι κυνηγώντας λαθροδιακινητές, η πρόσκληση του δολοφόνου 40.000 ανθρώπων στο τουρκικό κοινοβούλιο, δηλαδή του Οτζαλάν από τον Μπαχτσελή να μιλήσει στο κοινοβούλιο, δεν βλάπτουν την αξιοπρέπεια των τουρκικών όπλων δυνάμεων, αλλά τη βλάπτει ο όρκος των αντιπολαγωγών με τα ξύφη, αναρωτήθηκε, συνδυάζοντας την απειλή των Λέοπαρτ και του εξοπλισμού των ελληνικών νησιών με την επίμονη τουρκική αφήγηση περί κατοχής. Είπε δηλαδή, τα νησιά συνεχίζουν να είναι στρατιωτικοποιημένα, μάλιστα μεταφέρουν τώρα και άρματα μάχης Λέοπαρτ ο ελληνικός στρατός στα νησιά και εσείς ασχολείστε, αναζητείτε την εθνική αξιοπρέπεια στην απόλυση των ανθιπολογαγών. Και εδώ, επειδή είπαμε ότι σε αυτή την εκπομπή άνθρωποι είμαστε φυσικά, να αναζητούμε το μέτρο, την ισορροπία, την αλήθεια, επειδή πολλοί λένε έχουν απογυμνωθεί τα νησιά, στα νησιά, σε ορισμένα νησιά πηγαίνουν άρματα Leopard 1Α5 που είναι καλό άρμα για τα νησιά. Εντάξει, να λέμε τα έτσι, να λέμε και τα αλλιώς. Τώρα, το ΝΑΤΟ έχει ένα σύστημα που λέγεται Terminal High Altitude Area Defense. Είναι το THAAD. Είναι το αντιπυραυλικό σύστημα του ΝΑΤΟ, το διαχειρίζονται οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, έχει ραντάρ στην Μαλάτια, στο χωριό Κιουρετζίκ της Μαλάτιας. Η Μαλάτια είναι η Βυζαντινή Μελιτινή, το Κιουρετζίκ είναι ένα χωριό Κούρδων Αλεβιτών. Εκεί λοιπόν υπάρχει ένα ραντάρ, το οποίο είναι ραντάρ έγκαιρης προειδοποίησης για διυπηρωτικούς και βαλιστικούς πυράβλους. Δηλαδή, πρώτα το ίχνος του εκτοξευθέντος πυράβλου του χθεσινού προς την Ουκρανία το πήρε το ραντάρ, το μετέδωσε, τα πυραυλικά συστήματα υπάρχουν στη Ρουμανία και στην Πολωνία, το μετέδωσε εκεί και από εκεί, εάν ο πύραυλος αυτός στόχευε νατοϊκό στόχο, από εκεί θα εκτοξευόταν οι πύραυλοι είτε των εξυγχρονισμένων Patriot είτε το Αιγής, το σύστημα Αιγής, για να τον καταρρύψει, αν μπορεί να τον καταρρύψει. Άρα εδώ ο Μουράντ Γετκίν, δημοσιογράφος στην Τουρκία, έμπειρος δημοσιογράφος και παλιός, είναι αυτός που αναδεικνύει το θέμα. Αυτός λοιπόν λέει ότι η Τουρκία γίνεται πλέον, η οποία μέχρι τώρα προσπαθούσε σε αυτόν τον πόλεμο, πατούσε σε δύο βάρκες, ανάμεσα στην Ουκρανία, στο ΝΑΤΟ στην Ουκρανία και στη Ρωσία, προσπαθούσε να μην εμπλακεί και προέβαλε τον ρόλο της ως δύναμη, ως διαμεσολαβητής. Δηλαδή, τους έφερε και μια φορά στην Κωνσταντινούπολη και φτάσαν και κοντά στη συμφωνία, ενώ την Ουκρανία και τη Ρωσία. Τώρα λοιπόν, η Τουρκία μπαίνει στο στόχαστρο. Δηλαδή, αν έχουμε αύξηση της έντασης και ο πόλεμος επεκταθεί πιο πέρα, αν πάει στην Ευρώπη δηλαδή, ακόμα και στην Αμερική, που επαναλαμβάνω, ο κάθε λογικός άνθρωπος σε αυτόν τον πλανήτη πρέπει να το απέφχεται.
Εάν όμως γίνει αυτό, με δεδομένο ότι θα αποτελεί μείζωνα απειλή για τη Ρωσία το ραντάρ του Κιουρετζίκ, τότε η Τουρκία εκ των πραγμάτων, όσο καλές και να είναι οι σχέσεις του Ερντογάν με τον Πούτιν, ο Πούτιν θα θελήσει να εξαλείψει την απειλή για να πηγαίνουν με μεγαλύτερη ασφάλεια, αποτελεσματικότητα οι πύραυλοι του στο στόχο εκεί που το στέλνει. Επαναλαμβάνω, σκοπίμως επιλέχθηκε το Κιουρετζίκ στη Μαλάτια λόγω εγκύτητας. Άρα παίρνει το σήμα μάλλον με ταχύτητα του φωτός, με ταχύτητα του φωτός το μεταδίδει ηλεκτρονικά στα κέντρα όπου βρίσκονται τα αντιπυραυλικά συστήματα και έτσι αυξάνονται οι πιθανότητες να το καταρρίψουν. Άρα θα αποτελέσει σοβαρή απειλή για τη Ρωσία και αυτό είναι ένα πρόβλημα που προκαλεί σοβαρή ανησυχία, προβληματίζει τον Ερντογάν και όχι μόνο, και έχουμε και σχετικές δηλώσεις για το θέμα. Ανησυχούν για το πού θα πάει αυτή η δουλειά. Τι να κάνουμε, παιδιά, τα μεταξωτά βρακιά θέλουν και επιδέξιους ποπούς, έτσι. Να περάσουμε στο Ισραήλ, τεράστιο θέμα. Πραγματικά τεράστιο θέμα η έκδοση του εντάλματος από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο είναι του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, είναι ένα δικαστήριο του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Έχουν υπογράψει τη Σύμβαση της Ρώμης, νομίζω, για τη λειτουργία του δικαστήριου 124 χώρες, είναι οι συμβαλόμενες χώρες. Εκδόθηκε λοιπόν το Διεθνές Ένταλμα Σύλληψης για τον Νετανιάχου, τον Ιωάβ Γκάλαντ και τον Ντεΐφ, τον Παλαιστίνιο της Χαμάς, που αυτό δεσμεύει τις χώρες που το έχουν υπογράψει, 124 χώρες, αν πατήσει το πόδι του αυτός εις βάρος του οποίου έχει εκδοθεί το ένταλμα, εμπροκειμένου και για τον Πούτιν έχει εκδοθεί, τώρα για τον Νετανιάχου και για τον Ιωάβ Γκάλαντ, οφείλουν να τους συλλάβουν. Τώρα θα δούμε παρακάτω ορισμένα ζητήματα, γιατί έχω κάνει έρευνα αρκετές ώρες για αυτό το θέμα. Εγώ έχω να πω το εξής, και το έκανα στο διαδίκτυο και στο X, γιατί τώρα που έχει αναδειχθεί αυτό το θέμα και είδα ότι οι Κούρδοι αρπάζουν την ευκαιρία και σου λέει, δείχνουν εικόνες, φωτογραφίες από αυτά που έκαναν οι Τούρκοι εις βάρος των Κούρδων και λέει, γιατί μία χώρα, γιατί δεν μπορεί, πρέπει να καταφύγει χώρα μέλος του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου εις βάρος κάποιας άλλης για να ανοίξει ο φάκελος, όπως έγινε με την Παλαιστίνη που προσέφυγε στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο και ζήτησε την έκδοση των ενταλμάτων. Η Παλαιστίνη είναι μέλος, το Ισραήλ δεν είναι. Παρ' όλα αυτά όμως, επειδή είναι Παλαιστίνη, είναι νόμιμη η διαδικασία, αυτό έχει υπάρχει σχετική απόφαση. Γιατί λοιπόν δεν αναδεικνύουμε κι εμείς τα εγκλήματα που συνεχίζει να κάνει η Τουρκία, προκειμένου ο Ερντογάν, αυτός κυβερνάει στην Κύπρο. Συνεχιζόμενη κατοχή και κυρίως η δημογραφική αλλίωση. Γιατί δεν γίνεται από την Κύπρο ή από την Ελλάδα, από την Κυπριακή Δημοκρατία? Τι έχει να χάσει? Ήδη έχασε το 36-37% και κινδυνεύει να χάσει και το υπόλοιπο. Γιατί δεν γίνεται κάτι και για αυτό το θέμα? Για να δούμε πόσα πίδια βάζει ο Σάκος. Ξέρετε ότι έχουν φτάσει οι Τουρκοκύπροι αποτελούν μόνο το 15% του πληθυσμού των κατεχομένων. Για ψάξτε και βρείτε σχετικά. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα ποιο είναι το κατηγορητήριο. Υπάρχει ένα τρομερό μελέτη, έχουν γίνει τρομερές μελέτες από το Reuters και από διάφορους και έχω μαζέψει υλικό, αξίζει τον κόπο γιατί είναι πολύ σημαντικό να σας πω γιατί. Στην Ελλάδα υπάρχει ένας λογαριασμός στο Twitter, στο X, που λέει το Ισραήλ στην Ελλάδα, νομίζω κάτι τέτοιο, Israel in Greece. Και εκεί στην αρχή του πολέμου, όταν εισέβαλε η Χαμάς στο νότιο Ισραήλ, το 95% των σχολείων ήταν υπέρ του Ισραήλ. Τώρα έχει γίνει ανάποδα. Θέλω να πω ότι επειδή το Ισραήλ πάλεψε δεκαετίες για να χτίσει την εικόνα του διεθνώς, τώρα και με αυτήν την ενέργεια το Ισραήλ έχει στην ουσία ανατρέψει την εικόνα του με τις ενέργειές του, έχει ανατρέψει την εικόνα του και
ένα μεγάλο μέρος της διεθνούς κοινότητας αλλά και των πολιτών και στην Ελλάδα είναι εναντίον του λόγω του συνεχιζόμενου πολέμου. Γιατί? Διότι ασφαλώς και ήταν βάρβαρα τα εγκλήματα της Χαμάς, αλλά μπορείς να κρυφτείς πίσω από αυτά όταν εσύ σκοτώνεις 20 και 30 φορές περισσότερο. 1.200 νεκροί ήταν στο βόρειο Ισραήλ, 44.000 είναι τώρα στη Γάζα. Δεν κρύβεται, δεν μπορεί να κρυφτείς πίσω από τα εγκλήματα της Χαμάς. Και τέλος πάντων αυτό δεν είναι άποψή μου. Κοιτάξτε, τα εντάλματα καλύπτουν την περίοδο 8 Οκτωβρίου 2023, 24 Μαΐου 2024, όταν ο εισαγγελέας του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου Καρίμ Χάν υπέβαλε το αίτημα της έκδοσης. Το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο πιστεύει ότι οι Νετανιάχου και Γκάλαντ ήταν ποινικά υπεύθυνοι για το έγκλημα πολέμου του λοιμού ως πολεμικής μεθόδου, καθώς επίσης και για τα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, της δολοφονίας, της δίωξης και άλλων απάνθρωπων ενεργειών. Το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο λέει ότι οι δύο άνδρες φέρουν επίσης ποινική ευθύνη ως πολιτικοί ηγέτες για το έγκλημα πολέμου που συνίσταται στη σκόπιμη επίθεση εναντίον άμαχου πληθυσμού. Θεωρεί επίσης ότι τα φερόμενα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας αποτελούν μέρος μιας γενικευμένης και συστηματικής επίθεσης εναντίον του άμαχου πληθυσμού στη Γάζα. Το δικαστήριο εκτιμά επίσης εύλογο το ότι οι δύο άνδρες προκάλεσαν σκοπίμως την έλλειψη τροφίμων, νερού, ηλεκτρικού ρεύματος και καυσίμων, καθώς και συγκεκριμένων ιατρικών προμηθειών στη λωρίδα της Γάζας. Λέει επίσης ότι πιστεύει ότι δεν υπήρχε καμία προφανή στρατιωτική ανάγκη, ούτε καμία άλλη δικαιολογία με βάση το Διεθνές Ανθρωπιστικό Δίκαιο για τους περιορισμούς στην παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας. Κατά συνέπεια, το δικαστήριο εκτιμά ότι οι Νετανιάχου και Γκάλαντ είναι υπόλογοι για το έγκλημα πολέμου που συνίσταται στην επιβολή λοιμού. Η έλλειψη τροφίμων, νερού, ηλεκτρικού και καυσίμων καθώς και συγκεκριμένων ιατρικών προμηθειών δημιούργησε συνθήκες διαβίωσης υπολογισμένες για να προκληθεί καταστροφή ενός μέρους του άμαχου πληθυσμού στη Γάζα. Η κατάσταση αυτή προκάλεσε θάνατο αμάχων, κυρίως παιδιών, λόγω υποσιτισμού και αφυδάτωσης. Το δικαστήριο λέει επίσης ότι πιστεύει ότι διαπράχθηκε το έγκλημα κατά της ανθρωπότητας που συνίσταται στη δολοφονία των θυμάτων. Οι δικαστές ωστόσο δεν κατάφεραν να προσδιορίσουν ότι πληρούνται όλα τα κριτήρια για το έγκλημα κατά της ανθρωπότητας που συνίσταται στην εξόντωση, όπως ζητούσε ο Χάν στο αίτημά του. Αυτό δεν τον ικανοποίησε το δικαστήριο, τον εισαγγελέα. Εμποδίζοντας την είσοδο ιατρικού υλικού συμπεριλαμβανομένων και αναισθητικών, στη Γάζα οι δύο άντρες πιστεύετε ότι διέπραξαν άλλες απάνθρωπες πράξεις. Οι γιατροί αναγκάστηκαν να χειρουργούν τραυματίες και να προχωρούν σε ακροτηριασμούς ακόμα και σε παιδιά χωρίς αναισθητικό, λέει το δικαστήριο. Το δικαστήριο δήλωσε ότι οι φερόμενες ενέργειες των δύο Ισραηλινών ηγετών στέρισαν από ένα σημαντικό μέρος του πληθυσμού, του άμαχου πληθυσμού της Γάζας, τα θεμελιώδη δικαιώματα συμπεριλαμβανομένων των δικαιωμάτων στη ζωή και στην υγεία. Ο πληθυσμός της Γάζας μπήκε στο στόχαστρο για πολιτικούς λόγους και ή λόγω της εθνικής ταυτότητάς του, εκτιμά το δικαστήριο συμπεραίνοντας ότι διαπράχθηκε το έγκλημα κατά της ανθρωπότητας του διωγμού. Το δικαστήριο εξέδασε ένταλμα σύλληψης και σε βάρος του Μοχάμετ Ντέιφ, διευκρινίζοντας ότι ο εισαγγελέας δεν ήταν σε θέση να αποφαθεί αν ήταν εν ζωή. Λέει το Διεθνές Δικαστήριο, έχει λόγους να υποψιάζεται ο Ντέιφ ευθύνεται για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας όπως φόνη, εξόντωση, βασανιστήρια, βιασμοί και άλλες μορφές σεξουαλικής βίας. Λέει επίσης ότι ο Ντέιβ διέπραξε εγκλήματα πολέμου όπως δολοφονίες, βάναυση μεταχείριση, βασανιστήρια, σύλληψη ομήρων, προσβολή της αξιοπρέπειας του ατόμου, βιασμό και άλλες μορφές σεξουαλικής βίας. Οι επιθέσεις 7 Οκτωβρίου 2023 εντάσσονται στο πλαίσιο μιας σφαγής μελών του άμαχου πληθυσμού, αναφέρει το δικαστήριο, συμπεραίνοντας ότι υπάρχουν εύλογοι λόγοι να θεωρούμε ότι διαπράχθηκε το έγκλημα πολέμου της εξόντωσης. Η σύλληψη πολλών ομήρων συνιστά επίσης έγκλημα πολέμου, σύμφωνα με το δικαστήριο. Το δικαστήριο ανέφερε ότι ορισμένοι όμηροι, κυρίως γυναίκες, υπέστησαν σεξουαλική και σεξιστική βία, όπως βίαιη διείσδυση, εξαναγκαστική γύμνια και μειωτική και εξευτελιστική μεταχείριση. Λόγω της συμπεριφοράς που επιφυλάχθηκε στους ομήρους,
Ο Ντέιφ είναι ύποπτος για βασανιστήρια, βιασμό και άλλη σεξουαλική βία, για βάναυση μεταχείριση και προσβολή της αξιοπρέπειας του ατόμου. Το δικαστήριο συμπεραίνει ότι ο Ντέιφ και άλλα υψηλόβαθμα στελέχη της Χαμάς είχαν προσχεδιάσει τις επιθέσεις 7 Οκτωβρίου. Ως ηγετικός τέλεχος της Χαμάς στην εποχή εκείνη, ο Μοχάμεντ Ντέιφ είναι υπεύθυνος για τη διάπραξη αυτών των εγκλημάτων. Νετανιάχου, αντισημιτική ενέργεια το ένταλμα της σύλληψης, τίποτα δεν θα μας εμποδίσει. Καμία σκανδαλώδης αντι-Ισραηλινή απόφαση δεν θα μας εμποδίσει, ειδικά εμένα, λέει ο Νετανιάχου, να συνεχίζουμε να υπερασπίζουμε την πατρίδα μας με κάθε τρόπο. Αυτά σε διάγγελμα προς τους συμπολίτες του χθες βράδυ. Επίσης έλεγε ότι αυτό είναι αντισημιτική ενέργεια και ότι είμαι θύμα μιας νέας δίκης του Ντρέιφους. Ήταν μια δίκη ενός αξιωματικού Γαλλοεβραίου τα τέλη του 19ου αιώνα. Γιωάβ Γκάλαντ δήλωσε, επιδιώκοντας να προσάψει σε αυτόν και στον Νετανιάχου κατηγορίες για εγκλήματα πολέμου, το Διεθνές Δικαστήριο εξισώνει το Ισραήλ και τη Χαμάς και έτσι νομιμοποιεί τις δολοφονίες βρεφών, το βιασμό γενικών και την απογωγή ηλικιωμένων από τα κρεβάτια τους. Δεν τους... Πώς θα νομιμοποιεί, αφού τώρα δεν διαβάσαμε ότι τους ταχώνει άγρια και αυτονών. Δημιουργεί δε επικίνδυνο προηγούμενο κατά του δικαιώματος της αυτοάμυνας και του ηθικού πολέμου, ενώ ενθαρρύνει την τρομοκρατία. Είδατε κάτι τέτοιο εσείς? Πέρασαν οι μέρες που θα μπορούσαμε να αρνηθούμε το δικαίωμα να υπερασπιστούμε τους εαυτούς μας. Οι προσπάθειες του δικαστηρίου να αρνηθεί το Ισραήλ το δικαίωμά του να πετύχει τους στόχους του στο δίκαιο πόλεμό του θα αποτύχουν. Είμαι περήφανος για το ρόλο μου στην ηγεσία του στρατού του Ισραήλ σε μια δύσκολη περίοδο. Τώρα, ο Γιδεών Σάαρ, υπουργός εξωτερικών, μια σκοτεινή στιγμή για το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο η απόφαση αυτή. Ο πρόεδρος του Ισραήλ Ισαάκ Χέρτσοκ, παράλογη απόφαση, η απόφαση του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου, ενώ ο πρώην πρωθυπουργός Ναφτάλι Μπένετ χαρακτήρισε ως στίγμα ντροπή στα εντάλματα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου. Ο Γιαΐρ Λαπίν, ηγέτης της αντιπολίτευσης, κατήγγειλε μία επιβράβευση της τρομοκρατίας με την έκδοση αυτών των εντάλματων. Το Ισραήλ θα συνεχίζει να υπερασπίζεται τους πολίτες του και την ασφάλειά του με αποφασιστικότητα, δήλωσε ο Μπεζαλέλ Σμότριτς, υπουργός της κυβέρνησης και αρχηγός ενός εθνικιστικού κόμματος. Προέτρεψε δε τον Νετανιάχου να διακόψει κάθε επαφή με το δικαστήριο και να επιβάλλει κυρώσεις στην Παλαιστινιακή Αρχή και τους ηγέτες της μέχρι το σημείο της κατάρρευσής της. Η Ταμάρ Μπεν Γκβίρ, άλλο μέλος της κυβέρνησης, υπουργός ασφάλειας και αυτός αρχηγός ενός ακροδεξιού εθνικιστικού κόμματος. Το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο της Χάγης δείχνει για άλλη μια φορά ότι είναι πέρα για πέρα αντισημιτικό. Ο Τζο Μπάιντεν, ό,τι κι αν υπονοεί το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, δεν υπάρχει ισοδυναμία, καμία, ανάμεσα στο Ισραήλ και στη Χαμάς. Θα στεχόμαστε πάντα στο πλευρό του Ισραήλ έναντι των απειλών κατά της ασφάλειάς του. Σκανδαλώδη τα εντάλματα, είπε ο Μπάιντεν. Το εκπρόσωπο του Συμβουλίου Ασφαλείας, παραμένουμε βαθιά ανήσυχοι για την βιασύνη του εισαγγελέα να ζητήσει εντάλματα σύλληψης από τα ανησυχητικά διαδικαστικά λάθη που οδήγησαν στην απόφαση αυτή. Ο Τραμπ δεν έχει αντιδράσει μέχρι στιγμής, όμως ο Μάικ Γουόλτς, που θα αναλάβει σύμβουλος της Εθνικής Ασφάλειας, διεμήνυσε ότι θα υπάρξει στεναρή αντίδραση και αναφέρθηκε σε αντισημιτική προκατάληψη του δικαστηρίου. Ρεπουμπλικάνοι στο Κογκρέσο απέτησαν κυρώσεις σε βάρος του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου. Είπαμε, το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο ιδρύθηκε το 2002 και έχει σήμερα 124 κράτη-μέλη. Ο Μπορέλ δήλωσε ότι η απόφαση του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου δεν ήταν πολιτική. Σημείωσε ότι μάλλον η απόφαση που ελήφθη από το δικαστήριο θα πρέπει να γίνει σεβαστή και να εφαρμοστεί. Η τραγωδία στη Γάζα πρέπει να σταματήσει. Ο Ιρλανδός Πρωθυπουργός Σάιμον Χάρις είναι από τις χώρες που αναγνώρισαν πρόσφατα την Παλαιστίνη. Δήλωσε ότι τα εντάλματα σύλληψης για Νετανιάχου και Γκάλαντ είναι ένα σοβαρό και σημαντικό βήμα. Η απόφαση είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό βήμα. Αυτές οι κατηγορίες δεν θα μπορούσαν να είναι πιο σοβαρές. Η Ιρλανδία σέβεται το ρόλο του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου,
όποιος είναι σε θέση να το βοηθήσει να εκτελέσει το ζωτικό του έργο πρέπει να το κάνει τώρα επιγόντως. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Ολλανδίας ακύρωσε η επίσκεψή του, προφανώς λόγω της έκδοσης του εντάλματος. Η Ολλανδία έχει δηλώσει ότι θα συμμορφωθεί με την απόφαση του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου εάν οι κατηγορούμενοι επισκεφθούν τη χώρα. Ο Υπουργός Άμυνας της Ιταλίας, Γκουίντο Κροσέτο, δήλωσε ότι η χώρα του θα ήταν υποχρεωμένη να συλλάβει τον Νετανιάχου αν επισκεφτεί τη χώρα. Ο Υπουργός είπε ότι το δικαστήριο έχει άδικο, αλλά εάν ο Νετανιάχου ή ο Γκάλαντ αποφάσισαν να πάνε στην Ιταλία, θα ήμασταν υποχρεωμένοι να το συλλάβουμε. Τώρα, είναι δύσκολο να συλληφθεί γιατί έχουν γίνει και στο παρελθόν, έχουν επισκεφθεί χώρες όπως πρόσφατα ο Πούτιν επισκέφθηκε τη Μογγολία που είναι μέρος του Διεθνούς Δικαστηρίου, μέλος, και δεν τον συνέλαβε και δεν υπάρχουν. Όποιος παραβιάσει αυτό το και δεν προβεί σε σύλληψη, απλά του γίνεται ένα διάβημα διπλωματικό, δεν έχει. Τώρα, από την ίδρυσή του, το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο έχει ασχοληθεί με 32 υποθέσεις, οι 14 εκκρεμούν, έχει εκδώσει 56 εντάλματα, από τα οποία τα 21 έχουν εκτελεστεί μέχρι σήμερα. Τώρα, η Ισπανία, ο Πρωθυπουργός της Ισπανίας, Πέδρο Σάντσεθ, υπέγραψε μαζί με τον Μοχάμετ Μουσταφά, τον Παλαιστίνιο Πρωθυπουργό, 4 συμφωνίες και θέλοντας με αυτόν τον τρόπο να δείξει ότι θέλει να αναβαθμίσει τις σχέσεις με την Παλαιστινιακή Αρχή. Η οργάνωση Χεσμπολάχ του Λιβάνου ανακοίνωσε ότι εξαπέλυσε 7 επιθέσεις εναντίον Ισραηλινών στρατιωτών στο χωριό Χιάμ, χωριό του Λιβάνου που βρίσκεται κοντά στα σύνορα με το Ισραήλ. Τελικώς, από τη χθεσινή επίθεση του Ισραήλ στην Παλμύρα σκοτώθηκαν περίπου 80 άνθρωποι, οι περισσότεροι είτε Ιρανοί είτε φιλοϊρανοί, Χεσμπολάχ ή από το Ιράκ, και ήταν η πιο πολύ νεκρή επίθεση του Ισραήλ στη Συρία. Είχαμε ένα ψήφισμα χθες από τον Διεθνή Οργανισμό Ατομικής Ενέργειας εις βάρος του Ιράν, σε σύνολο 35 μελών, 19 ψήφισαν υπέρ του ψηφίσματος, είχαμε 3 όχι, Ρωσία, Κίνα, Μπουρκίνα Φάσο, και 12 αποχές. Με αυτό το ψήφισμα ζητείται από το Ιράν να περιορίσει τις δραστηριότητες του στο πυρηνικό πρόγραμμα, που αυτό δεν είναι και δεσμευτικό. Πάμε στις ΗΠΑ. Ο πρώην βουλευτής των Ρεπουμπλικάνων, Ματ Γκέιτς, τον οποίο είχε επιλέξει για τη θέση του Υπουργού Δικαιοσύνης ο Τραμπ, απέσυρε το ενδιαφέρον του, αφού τον κατηγορούν ότι συνευρέθη με μια 17χρονη κοπέλα που είναι ανήλικη και σε πάρτι με διάφορα κόλπα εκεί, με ουσίες και τέτοια. Δήλωσε το εξής: «Δεν υπάρχει χρόνος για χάσιμο σε παρατεταμένη και άσκοπη αντιπαράθεση στην Ουάσιγκτον, συνεπώς θα αποσύρω το όνομά μου από το ενδεχόμενο να διατελέσω Υπουργός Δικαιοσύνης. Ο Υπουργός Δικαιοσύνης του Τραμπ πρέπει να βρεθεί στο πόστο του και να είναι έτοιμος από την πρώτη μέρα». Και μετά από αυτό ο Τραμπ ανακοίνωσε τον διορισμό της Παμ Μπόντι. Η Παμ Μπόντι ήταν Υπουργός Δικαιοσύνης Πολιτιακής στη Φλόριντα, προσωπική δικηγόρος του Τραμπ στις δικαστικές του περιπέτειες και το 20 και στη συνέχεια, έμπιστη, και ο Τραμπ είπε ότι έχω την τιμή να ανακοινώσω ότι η πρώην πολιτιακή Υπουργός Δικαιοσύνης στη Φλόριντα, η Παμ Μπόντι, θα είναι η επόμενη Υπουργός Δικαιοσύνης μας. Εδώ και πάρα πολύ καιρό το Υπουργείο Δικαιοσύνης έχει εργαλειοποιηθεί εναντίον μου και εναντίον άλλων Ρεπουμπλικάνων. Όχι πια. Η Μπόντι είναι 59 ετών, άλλοτε εισαγγελέας και στη συνέχεια, όπως είπαμε, Υπουργός Δικαιοσύνης στη Φλόριντα και δικηγόρος του. Ο Μαρκ Ρούτε
νέος Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, αναμένεται να συναντηθεί με τον Τραμπ για να συζητήσουν σχετικά με τον πόλεμο στην Ουκρανία. Τις προσεγγίσεις του στην πυρηνική αποτροπή επανεξετάζει το Αμερικανικό Πεντάγωνο εν μέσω του αυξανόμενου κινδύνου που προκαλούν οι πυρηνικοί εξοπλισμοί Κίνας και Ρωσίας. Σύμφωνα με το Πεντάγωνο, πολλοί πυρηνικοί ομοτράπεζοι αντίπαλοι προκαλούν την ασφάλεια των ΗΠΑ και των συμμάχων και εταίρων τους. Βρισκόμαστε πλέον σε έναν κόσμο που αντιμετωπίζουμε πολλαπλούς πυρηνικούς ανταγωνιστές, πολλαπλά κράτη που αυξάνουν, διαφοροποιούν και εξυγχρονίζουν τα πυρηνικά τους οπλοστάσια και επίσης δυστυχώς δίνουν προτεραιότητα στο ρόλο που διαδραματίζουν τα πυρηνικά όπλα σε στρατηγικές εθνικής τους ασφάλειας, δήλωσε ο Ρίτσαρντ Τζόνσον, αναπληρωτής Υπουργός Άμυνας για την πυρηνική πολιτική και την αντιμετώπιση των όπλων μαζικής καταστροφής. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής θα τροποποιήσουν το πυρηνικό τους δόγμα ιδιαίτερα μετά την αντίστοιχη τροποποίηση που έκανε η Ρωσία. Να πάμε τώρα στο τελευταίο μας θέμα, που είναι ο πύραυλος που εκτόξευσε η Ρωσία εναντίον της πόλης Δνίπερπετρόφσκ ή Δνίπρο. Να πάρουμε λίγο τα πράγματα με τη σειρά, για να δούμε πού βρισκόμαστε. Το 2014 είχαμε την ανατροπή του Γιαννουκόβιτς και κατέφυγε στην Ρωσία, και έκτοτε έχουμε την υπογραφή 2 συμφωνιών, Μίνσκ 1 και Μίνσκ 2, που αυτές οι συμφωνίες προέβλεπαν την παροχή στην ουσία αυτονομίας στους κατοίκους του Ντονέτσκ και του Λουγάνσκ, οι οποίοι είναι Ρώσοι σε ποσοστό 80 ή και 90 και 95%, ιδιαίτερα το Ντονέτσκ. Ντονμπάς είναι η ευρύτερη περιοχή, αυτές οι δύο περιφέρειες. Από το 2014 δεν εφαρμόστηκαν αυτές οι συμφωνίες και δεν εφαρμόστηκαν πιθανότητα και από τις δύο πλευρές, αλλά αυτός που βομβάρδιζε τις περιοχές ήταν ο Ουκρανικός στρατός και διάφορες παραστρατιωτικές ομάδες Ναζί, αυτό είναι νεοναζί, που χρηματοδοτούνταν από τη μεγάλη χώρα, αλλά και από την άλλη πλευρά συγκροτήθηκε ένας στρατός αυτονομιστικός με τη βοήθεια της Ρωσίας, και εναντίον αυτού του στρατού, αλλά και όποιον πάρει ο χάρος, βομβάρδιζαν επί 8 χρόνια οι Ουκρανοί, κατέστρεψαν τον Ντονέτσκ. Έχουμε συγγενή στην πόλη και είχαμε σχεδόν κάθε μέρα. Λέω, καλά, δεν ηρέμησαν? Πότε? Κάθε μέρα βομβαρδισμοί, κατέστρεψαν την πόλη. Και εκεί κατέθεσε φάκελο η Ρωσία πρόσφατα, προχθές, στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο για εγκλήματα πολέμου της Ουκρανίας εκεί. Εν πάση περιπτώσει, αυτή η κατάσταση σου κάνω μου κάνεις έφτασε το 2022 και είχαμε την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Εμείς ως Έλληνες και στην Κύπρο και στην Ελλάδα, πέραν των άλλων, δεν μπορούμε να δικαιολογούμε μια εισβολή που έχει ως επίκληση το δικαίωμα στην προστασία των ομόφυλων και ομόδοξων, των Ρώσων δηλαδή, των ομογενών, διότι τέτοιο επικαλέστηκε η Τουρκία στην Κύπρο, αυτό μπορεί να επικαλεστεί και στη Θράκη. Άρα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Εγώ είπα στην αρχή ποιος φταίει, ποιος δεν φταίει, για τους νεοναζί και για τους βομβαρδισμούς και για τα εγκλήματα πολέμου, αλλά έτερον εκάτερον εμείς πρέπει να βλέπουμε τα εθνικά μας συμφέροντα. Αρκετά έχουμε υποστεί, σε αυτά τα ζητήματα πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι. Φτάσαμε λοιπόν στην εισβολή. Τους πρώτους μήνες δεν έγιναν πεδαριώδη, έγιναν εγκληματικά λάθη από το ρωσικό στρατό. Έκανα κάτι απίστευτες ενέργειες που λογικώς ούτε κανένας θα μπορούσε να σκεφτεί και να εγκρίνει τέτοια σχέδια, και γι' αυτό είχαμε την κατάρρευση μετώπων και γύρω από το Κίεβο και στη Βόρεια Ουκρανία και στη Χερσόνα, που πέρασαν το Δνίπερο και αναγκάστηκαν να αποσυρθούν. Εκεί λοιπόν
ο ρωσικός στρατός πέρασε τον πρώτο χρόνο και παραπάνω, 1,5 χρόνο, μία περίοδο σκληρών δοκιμασιών. Αρκεί να σας θυμίσω ότι είχαμε θάνατο πόσων στρατηγών, ταξιάρχων, συνταγματαρχών, γιατί μιλούσαμε τα κινητά. Τους εντόπιζαν και μετά έρχονταν ο πύραυλος. Φαίνεται όμως, ιδιαίτερα μετά την ανάληψη κάποιων καθηγόντων από το Σουροβίκιν, ότι έμαθαν από τα λάθη τους και ακολούθησαν νέες τακτικές στα μέτωπα και το τελευταίο διάστημα έχουμε μία αντίστροφη πορεία. Δηλαδή έχουμε επιτάχυνση της κατάληψης εδαφών, ιδιαίτερα τον τελευταίο χρόνο, από τη Ρωσία και κατάρρευση της άμυνας των Ουκρανών, ενώ πέρσι είχε προηγηθεί η ήττα των Ουκρανών στην αντεπίθεση που έκαναν εκεί στη γραμμή Σουροβίκιν. Ήταν καταστροφική εκείνη η αντεπίθεση. Τώρα που βρισκόμαστε, η Ουκρανική πλευρά κάνει αγωνιώδεις προσπάθειες να επιστρατεύσει κόσμο, ούτως ώστε να κάνει την τελευταία της αντεπίθεση το 2025. Και ενώ βρισκόμαστε σε αυτήν τη φάση, δηλαδή ο ρωσικός στρατός να προελάβει και να καταλαμβάνει εδάφη, έχω και τα επακριβώς με αμερικανικά στοιχεία πόσα τετραγωνικά χιλιόμετρα έχει καταλάβει το τελευταίο διάστημα. Ενώ λοιπόν, και θα καταλάβει κι άλλα, καταλαβαίνει κι άλλα, ενώ βρισκόμαστε σε αυτήν την κατάσταση, δηλαδή καταγράφει τακτικές νίκες ο ρωσικός στρατός, με σοβαρά προβλήματα ο ουκρανικός στρατός, προσέξτε, εγώ αξιωματικός είμαι. Ο ουκρανικός στρατός πολεμά με αυτοθυσία πραγματικά, εναντίον ενός υπέρτερου αντιπάλου, με αυτοθυσία, αλλά άμα δεν έχεις όπλα, άμα δεν έχεις προσωπικό, εάν εσύ υπερτερεί ο άλλος 8 ή 10 φορές και σε προσωπικό, κυρίως σε πυροβολικό, πώς να πολεμήσεις. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, έχουμε την εκλογή, ενώ η Δύση, αυτοί που ενεπνεύστησαν όλο αυτό το πράγμα εκεί, διότι ο πόλεμος σχεδιάστηκε στη Δύση. Εισέβαλε ο Πούτιν, είπαμε, γιατί καταδικάζουμε την εισβολή, αλλά ο πόλεμος σχεδιάστηκε στη Δύση. Αλλά δεν πήγαν τα πράγματα στο πεδίο όπως τα σχεδίασαν και η Δύση προσπαθεί να διαχειριστεί την ήττα της. Δηλαδή πώς να την οριοθετήσει για να φτάσουμε κάπου. Και ενώ προσπαθεί να το κάνει αυτό, έχουμε την εκλογή Τραμπ που επιδεινώνει την κατάσταση για αυτούς που έχουν σχεδιάσει τον πόλεμο. Την επιδεινώνει. Και μία άπελπης προσπάθεια για να μετριάσουν τις συνέπειες αυτής της αποτυχίας ήταν η απόφαση του Biden να δώσει την άδεια στην Ουκρανία να χρησιμοποιήσει τους ATACMS και τους Storm Shadow, τους αγγλικούς, μέσα σε ρωσικό έδαφος. Άπελπης προσπάθεια λέγεται αυτό. Το έχουμε εξηγήσει σε προηγούμενες εκπομπές ότι αυτό δεν μπορεί να αλλάξει την πορεία των επιχειρήσεων. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Όμως ούτως ή άλλως το γεγονός ότι δόθηκε αυτή η άδεια, έχουμε πει ότι αυτοί οι πύραυλοι δεν μπορούν να πάνε στο στόχο τους χωρίς την άμεση εμπλοκή των ΗΠΑ. Άρα, δίνοντας αυτή την άδεια και εκτοξευόμενοι αυτοί οι πύραυλοι και χτυπώντας το ρωσικό έδαφος, στην ουσία εμπλέκουν στον πόλεμο ενεργά τις ΗΠΑ και την Βρετανία προς το παρόν. Αυτό λοιπόν είναι ένα ζήτημα που έπρεπε να το διαχειριστεί ο Πούτιν. Δηλαδή, ήδη έχει ένα αγκάθι στο πόδι του. Και όσοι έχετε περπατήσει ξυπόλοιτοι στα χωριά, ξέρετε να έχεις ένα αγκάθι. Παρεπιπτόντως, όταν βόσκαμε τα ζώα, κάναμε ολόκληρες χειρουργικές επεμβάσεις για να τα βγάλουμε. Και επειδή δεν βρίσκαμε βελόνι κάτι στο βουνό, ψάχναμε να βρούμε ένα πιο σκληρό αγκάθι, γυρνάγαμε τα πόδια ανάποδα, ανοίγαμε τέτοια για να το βγάλουμε. Δεν μπορείς να το ανοιχτείς. Έχει ένα αγκάθι λοιπόν ο Πούτιν που είναι το Κούρσκ και προσπαθεί να το βγάλει καλώντας τους
Κορεάτες, Βορειοκορεάτες από το πόδι του. Αυτό όμως δεν είχε πολύ μεγάλη σημασία, γιατί δεν είχε στρατηγικό χαρακτήρα. Δεν μπορούσε να κάνει τίποτα η Ουκρανία και να κρατούσε αυτό το έδαφος, οπότε θα το κρατήσει. Και με την προοπτική. Αυτό όμως το οποίο δεν μπορούσε να διαχειριστεί ο Πούτιν ήταν οι επιθέσεις στο έδαφος από την Αμερική και από τη Βρετανία. Για δύο λόγους. Ο πρώτος έχει να κάνει με την αποτροπή της Ρωσίας, δηλαδή εάν ο άλλος δεν σε υπολογίζει και σου επιτίθεται στη χώρα στην ουσία δια των Ουκρανών, αλλά επιτίθεται με άμεση εμπλοκή, σημαίνει ότι δεν σε υπολογίζει, δεν υπολογίζει την αποτροπή σου. Άρα ο Πούτιν έπρεπε να αποκαταστήσει την αποτρεπτική ισχύ της χώρας του, την αποτροπή δηλαδή, την εικόνα της Ρωσίας όσον αφορά την αποτροπή. Και δεύτερον, ένα δεύτερο ζήτημα έχει να κάνει με τον Οργανισμό Συλλογικής Συνεργασίας, δηλαδή το ΝΑΤΟ της Ρωσίας, που είναι με τις χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Εκεί, αν είσαι σύμμαχος της Ρωσίας, λες, καλά ρε, αυτός δεν μπορεί να προστατέψει τη χώρα του, δέχεται πυράβλους αμερικανικούς και βρετανικούς, θα προστατέψει εμένα? Και μήπως αρχίζουν και αληθορίζουν. Γι' αυτό είπαμε ότι η Ρωσία θα αντιδράσει. Αν δούμε πώς θα αντιδράσει. Δεν ξέραμε. Είπαμε μήπως βαρέσει τίποτα πρεσβείες. Που και αυτό θα ήταν λάθος κατά την άποψή μου. Θα σας πω τι θα μπορούσε να κάνει στο μέλλον, γιατί έκανε κάτι. Μετά λοιπόν την άδεια για τους Atacms και τους Storm Shadow, η Ρωσία τροποποίησε το πυρηνικό της δόγμα και ακολουθεί τώρα και η Αμερική, είδαμε, και χθες εκτόξευσε έναν βαλιστικό πύραυλο μεσαίου βελληνικούς, έτσι ονομάζεται, ο οποίος στηρίζεται σε διπυρωτικό πύραυλο, λένε οι Αμερικάνοι, από το Αστραχάν. Σε 15 λεπτά έφτασε στην πόλη Ντνίπρο, όπου κτύπησε ένα σοβιετικό εργοστάσιο παραγωγής πυράβλων, από τη σοβιετική περίοδο εννοώ, που ήξερα τις συντεταγμένες, το έστειλαν εκεί. Ο πύραυλος αυτός είναι στα όρια του να χαρακτηριστεί υπερυπερηχητικός, δηλαδή είναι πάνω από τα 10 μαχ. Κάτι τέτοια διαβάζω τώρα, δεν είμαι και ειδικός σε αυτά. Δύσκολο έως αδύνατο να αναχαιτιστεί, ανεβαίνει στην ατμόσφαιρα και κατεβαίνει, και όταν κατεβαίνει με ακόμα μεγαλύτερη ταχύτητα, φέρει πολλαπλές κεφαλές, αυτός έφερε 6 κεφαλές, η οποία κάθε κεφαλή μπορεί να κατευθυνθεί ξεχωριστά, δηλαδή να χτυπήσει 6 στόχους. Και αυτός ο πύραυλος μπορεί να φέρει και πυρηνικές κεφαλές. Αυτό λοιπόν το όπλο που χρησιμοποιείται για πρώτη φορά, ιδιαίτερα σε μέτωπο, μπορεί να το χρησιμοποιήσει σε καμιά άσκηση, σε δοκιμή. Αυτό ήταν το ισχυρότερο μήνυμα που μπορούσε να στείλει ο Πούτιν για να αποκαταστήσει τα δύο προηγούμενα που σας είπα. Την αποτροπή της χώρας, μία σου και μία μου, και λίγο παραπάνω η δικιά μου μία, και στους συμμάχους της. Επίσης, κυκλοφόρησαν και κάποιες από τη ρωσική πλευρά οι χρόνοι που μπορεί να φτάσει ο πύραυλος αυτός ή αντίστοιχοι πύραυλοι να φτάσουν σε ευρωπαϊκές χώρες. Προσέξτε, λέει μπορεί να φτάσει, έδωσαν πρώτη τη Μεγάλη Βρετανία σε 19 λεπτά, στην Πολωνία σε 8 λεπτά, στο Βέλγιο σε 14 και στη Γερμανία σε 11. Αυτή λοιπόν η ενέργεια βάζει τα πράγματα στη θέση τους κατά τη ρωσική άποψη και έρχεται χθες ο Πούτιν, έκανε ένα διάγγελμα. Τι είπε στην ουσία? Ότι διατηρούμε το δικαίωμα να κτυπήσουμε στρατιωτικές εγκαταστάσεις σε χώρες που εμπλέκονται, δηλαδή της Αμερικής και της Βρετανίας. Κατά την άποψή μου, εάν προβούν σε ενέργειες οι δυτικές χώρες που για να απαντήσουν θα προκαλέσουν μεγαλύτερη ένταση, το επόμενο που μπορεί να γίνει, εκτίμηση κάνω, είναι να κτυπήσουν το Υπουργείο Άμυνας και όχι πρεσβείες, το Υπουργείο Άμυνας της Ουκρανίας ή ξέρω εγώ το Γενικό Επιτελείο ή άλλους στόχους πολιτικοστρατιωτικούς στο Κίεβο. Για να κάνω μαζικούς βομβαρδισμούς σε κατοικημένους τόπους δεν δίνω πολλές πιθανότητες ή μάλλον καμιά πιθανότητα. Εν πάση περιπτώσει, πάντως, ο Πούτιν είπε ότι ο πόλεμος παίρνει πλανητικά χαρακτηριστικά, δεν τον είπε παγκόσμιο πόλεμο. Ο Ζαλούζνι, ο πρώην αρχηγός ΓΕΘΑ, τώρα πρέσβης της Ουκρανίας στην Βρετανία, είπε έχουμε ήδη παγκόσμιο πόλεμο με τη συμμετοχή των
Βορειοκορεατών στον πόλεμο δηλαδή, αλλά και με τα όσα ακολούθησαν. Ο Πεσκόφ, κοιτάξτε τη δήλωση και να κλείσω με αυτό. Όλα δείχνουν, καταρχάς, ο Πούτιν και ο Τραμπ, ο οποίος θα αναλάβει την προεδρία των ΗΠΑ, θα καθίσουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, δήλωσε ο Μπορέλ. Ο Πεσκόφ έχει πει στο παρελθόν ότι αν ο Τραμπ δείξει προθυμία να ακούσει τις ανησυχίες της Ρωσίας και να κατανοήσει τους λόγους για την ένωση της εισβολής στην Ουκρανία, αυτό θα μπορούσε να δημιουργήσει τη βάση για έναν διάλογο. Όλα δείχνουν ότι ο Τραμπ και ο Πούτιν θα καθίσουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων και η Ουκρανία θα είναι στο μενού. Βρέθηκα πρόσφατα στην Ουκρανία και μίλησα με τον Ζελένσκι για αυτό το ενδεχόμενο. Είναι σαφές από τη δική του πλευρά πως μια απόφαση που θα είναι κατασκευασμένη από τη ΣΥΠΑ και τη Ρωσία είναι κάτι που δεν θα αποδεχθεί και αυτό είναι κατανοητό, δήλωσε ο Μπορέλ σε συνέντευξη στον ισπανικό ραδιοφωνικό σταθμό Καντένα Σερ. Να πούμε ότι πολλοί ηγέτες δυτικοί, ο Τούσκ της Πολωνίας μιλάει για παγκόσμιο πόλεμο, κίνδυνο παγκοσμίου πολέμου. Το Κρεμλίνο ανακοίνωσε ότι το ρωσικό χτύπημα στην Ουκρανία με χρήση ενός νέου υπερηχητικού βαλιστικού πυράβλου σχεδιάστηκε για να προειδοποιήσει τη Δύση ότι η Μόσχα θα απαντήσει σε εισαγωγικά απερίσκεπτες αποφάσεις και ενέργειές τους με σκοπό την υποστήριξη του Κιέβου. Ο Πεσκόφ δήλωσε ότι η Μόσχα εκτόξευσε το νέο πύραυλο, ο οποίος είναι ικανός να φέρει πυρηνικές κεφαλές σε ουκρανική στρατιωτική εγκατάσταση και δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι η Ουάσιγκτον έχει κατανοήσει την προειδοποίηση του Πούτιν. Και λέει ότι ειδοποίησαν 30 λεπτά, αν και δεν είχαμε υποχρέωση, 30 λεπτά πριν ειδοποίησαν την Αμερική. Και τέλος, ο Αντρέι Μπελαούσοφ, υπουργός άμυνας της Ουκρανίας, πήγε στο μέτωπο εκεί στην Ουκρανία, παρασημοφόρησε κάποιους για τη συμμετοχή του στον πόλεμο και είπε, με την εκτόξευση που κάναμε χθες, είπε, ακυρώσαμε τα σχέδια της Ουκρανίας για την αντεπίθεση που σχεδιάζουν για το 2025. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Εδώ είμαστε να παρακολουθούμε τα πράγματα. Θέλει πολύ μελέτη, θέλει πολύ ψάξιμο. Προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο για να σας ενημερώσουμε. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.